αγόρι μου. Πώς έγινες έτσι? Πήγαινε μέσα, μέσα πήγαινε. Πήγαινε. Πήγαινε, Ερμή, πήγαινε. Πω, πώς έγινε. Πάμε μέσα. Δεν το είδες αυτό! Ήρθες και πέσε μέσα στο φούρκο. Όχι. Πρέπει να του βρεις κάτι που να επιπλέει εσύ. Τι να επιπλέει όμως? Τι κάνει ρε παιδιά? Ακόμα το ψάχνει? Κολόκατσε. Βούρκος ρε εσύ, ντυλιάξ. Αντί για να έχει γίνει μαύρο το σκυλί. Έλεος. Και φαίνεται πεντακάθαρο, Και κουράζεται έτσι, Άμα το κάνεις μέσα στο νερό και τρέχει, κουράζεται. Πάει όμως μέχρι εκεί ρε παιδιά. Αλλά ποτέ δεν το βρίσκει. Θα απογοητευτεί στο τέλος. Τι έπιασες παιδί μου? Τι κάνεις εκεί παιδί μου, τι κάνεις? Πού τραβάω εγώ? Κουράστηκες? Κουράστηκες? Τι? Πάμε τώρα και στα χόρτα? Πάμε, Πάμε. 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 Δεν υπάρχει. Εσύ είσαι σίγουρος ότι πήρε σκυλί? Είναι γάτα, είναι ψάρι. Τι είναι? Η γάτα δεν μπαίνει στο νερό. Ψάρι μήπως πήρε? Είσαι σίγουρος ότι πήρε σκυλί για χιόνι? Έβαλε τη μούρ του μέσα. Τι είναι που το έβγαζε, γιατί κοιτούσα εδώ.